Μπορεί ένας όγκος στον εγκέφαλο να αλλάξει αυτό που είμαστε? Σήμερα θα μιλήσουμε για την εντυπωσιακή περίπτωση ενός 40χρονου εκπαιδευτικού και οικογενειάρχη, ο οποίος ανέπτυξε ξαφνικά μία ανεξέλεγκτη αιμονή με την πορνογραφία, συμπεριλαμβανομένης της παιδικής πορνογραφίας. Μολονότι γνώριζε ότι οι τάσεις αυτές δεν ήταν επιτρεπτές, διαπίστωσε ότι δεν μπορούσε να τις ελέγξει. Έτσι, απέκρυπτε επιμελώς τη συλλογή του, καθώς και τις συστηματικές επισκέψεις του σε μέρη με μασάζ. Μάλιστα, έφτασε σε σημείο να παρενοχλεί τη θετή του κόρη. Έτσι, με δικαστική απόφαση, απομακρύνθηκε από την οικογενειακή κατοικία και εισήχθη σε ειδική μονάδα αποκατάστασης. Εκεί όμως συνέχισε να παρενοχλεί το γυναικείο προσωπικό και επρόκειτο να μεταφερθεί στη φυλακή. Ωστόσο, την παραμονή της εξόδου από το κέντρο αποκατάστασης παραπονέθηκε για έντονο πονοκέφαλο και εισήχθη στην εντατική μονάδα του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου της Βιρτζίνια. Η απεικόνιση του εγκεφάλου αποκάλυψε έναν μεγάλο όγκο στο δεξί κογχομετωπιαίο φλοιό, ο οποίος αφαιρέθηκε χειρουργικά. Μετά την αφαίρεση του όγκου, οι παρορμήσεις υποχώρησαν και ο ασθενής επέστρεψε στο σπίτι του, όπου έζησε με την οικογένειά του για μερικούς μήνες. Επίσης, κάποια νευρολογικά συμπτώματα εξαφανίστηκαν και αυτά μετά την αφαίρεση του όγκου. Δυστυχώς όμως, μετά από λίγο καιρό οι πονοκέφαλοι επέστρεψαν και μαζί με αυτούς η ακατάσχετη λαγνία. Η μαγνητική τομογραφία έδειξε πως η νεοπλασία είχε υποτροπιάσει και μετά την εκ νέου αφαίρεσή της, η παιδοφιλία και η παθολογική λαγνία εξαφανίστηκαν και πάλι. Αυτή η περίπτωση είναι εξαιρετικά σημαντική γιατί δείχνει πως ο μετοπιαίος λοβός λειτουργεί ως το σύστημα πέδησης του εγκεφάλου. Ο ασθενής γνώριζε καλά τη διαφορά μεταξύ σωστού και λάθους, ωστόσο ο όγκος εμπόδιζε τον έλεγχο των παρορμήσεών του. Περιπτώσεις όπως αυτή μας καλούν να επανεξετάσουμε την ίδια την ιδέα της βούλησης. Μήπως τελικά αυτό που ονομάζουμε δύναμη χαρακτήρα αποτελεί αποτέλεσμα των νευροβιολογικών διεργασιών του εγκεφάλου μας?